κάναμε όλο αυτό το ωραίο διπορικό για να πάμε να τη συναντήσουμε εκεί σε αυτό το υπέροχο εξοχικό που έχει δημιουργήσει. Δεν αναφέρομαι σε χλειδί, μιλάω σε ένα πολύ καλόγουστο σπίτι που βρίσκεται στο Θεολόγο, που είναι το ησυχαστήριό της. Εκεί γράφει, εκεί είναι με την οικογένειά της, με την αδερφή της, με τον ανιψιό της, με την κόρη της. Εκεί περνάει τα καλοκαίρια της η Μιμή, εκεί δημιουργεί. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας άνοιξε αυτό το σπίτι, το ησυχαστήριό της, το οποίο δεν το ανοίγει στις κάμερες με μην ταινίσει. Οι ιστορίες, τις οποίες ιστορίες διηγήθηκε, έχουν να κάνουν αφενός με το γιατί διάλεξε αυτόν τον τρόπο. Με το πώς ζει εκεί, ότι εκεί δεν είναι ακριβώς η κυρία Ντενίση, είναι η κυρία του κυρίου, δεν θα πω περισσότερα, αλλά εκεί είναι η κυρία του κυρίου. Και επίσης υπέροχες ιστορίες από την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Γιατί εκεί πρώτη φορά πήγε με την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Λοιπόν, όλα αυτά σε αυτό που ακολουθεί. Νίκο Παρτσόλη, σε ευχαριστώ πάρα μα πάρα πολύ για την μεγάλη βοήθεια στο μοντάζ αυτού του βίντεο. Μιμή μου, καλώς μας δέχτηκες εδώ στο εξοχικό σου. Καλώς ήρθατε και καλή αρχή. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Γιατί σε αυτό το μέρος, γιατί επέλεξες αυτό το κομμάτι της Ελλάδας για να δημιουργήσεις αυτό το προσωπικό παράδεισο? Τυχαία και οικογενειακά. Δηλαδή, εδώ ήταν πάρα πολύ διάσημος ο Θεολόγος, κυρίως λόγω της Αλίκης, που ήταν νομίζω από το 60. Στη συνέχεια ο μπαμπάς μου, που ήταν στρατηγός, πήρε ένα στρέμμα, το οποίο εγώ σνομπάριζα και έλεγα εγώ θα πάρω σε νησί, εγώ θα φτιάξω σε νησί, τι δουλειά έχω να φτιάξω στο Θεολόγο σπίτι κλπ. Ήρθα πρώτη φορά διακοπές στο σπίτι της Αλίκης και όταν πήγα στο εξοχικό της, τρελάθηκα. Είχε τέτοιο ωραίο ηλιοβασίλεμα, τέτοια ωραία θάλασσα που είπα έχει δίκιο ο πατέρας μου. Εμένα δεν με νοιάζει να έχουμε μία βίλα, με νοιάζει να έχουμε ένα αγρόκτημα που να έχει πολλά πράγματα μέσα, να έχει μποστάνια, να έχει δέντρα, να έχει μπάγκαλος για τους φίλους μας. Και ξεκίνησε, πήραμε αυτό εδώ το κομμάτι που τότε δεν ήταν ιδιαίτερα ακριβό, γιατί μετά, ειδικά μετά από αυτά που μου κάνατε στη βάφτιση της Μαριτίνας, έγιναν Μύκονος τα κτήματα. Και έτσι δημιουργήθηκε ένα ολόκληρο κτήμα που έχει μέσα το δάσος του, τους κήπους του, το περιβόλι του. Έτσι αυτό έγινε η χαρά μου. Σου αρέσει να ασχολείσαι κιόλας? Δηλαδή σου αρέσει να... αφού είναι γνωστό, βρε Άρη, το ξέρεις. Όχι, δεν ξέρω. Έχει γίνει πανελληνίως. Μαζεύεις τις ντομάτες μία-μία? Ναι. Αλήθεια? Καλά, αυτό είναι το ευκολότερο. Μπορεί να μην το πιστεύουν οι τηλεθεατές, αλλά εγώ μπορεί να είμαι με μία γαλότσα όλη μέρα. Αυτό είναι η εξοχή που μου αρέσει εμένα. Εμένα το στυλ άσπρη βιλίτσα με κολόνες που έχει εδώ δυστυχώς και μάρμαρο και γαζόν είναι για την Κάλλη, για την Κεφισιά. Δεν είναι για εδώ. Δηλαδή εγώ θυμάμαι ότι όταν φτιάχναμε το σπίτι και ερχόντουσαν οι εργάτες και μου λέγανε κυρία Μιμή, μπροστά στα μπάγκαλος τι θα βάλουμε ή εδώ τι θα βάλουμε, και τους έλεγα πλάκες και μου λέγανε καλά είστε κυρία Ντενίση, δεν θα βάλουμε ένα μάρμαρο? Και έλεγα όχι, όχι. Είμαι κανονικός άνθρωπος, βγαίνω με το σόρτς, ποτίζω, δεν μπορεί να πατάω σε άσπρο μάρμαρο με ιωνική κολόνα. Εδώ είναι το μέρος όπου εσύ έρχεσαι... Και συγγραφείς. Ακριβώς, έρχεσαι και γράφεις. Εδώ γράφτηκε και το Σμύρνη μου αγαπημένη, εδώ γράφτηκε και από Σμύρνη Θεσσαλονίκη, γιατί όπως καταλαβαίνεις είναι ένας τόπος στον οποίο έχεις ηρεμία, βλέπεις ομορφιά. Όταν εσύ έρχεσαι εδώ να γράψεις, θέλεις ανθρώπους γύρω σου? Τις ώρες που γράφω, όλοι μπορεί να είναι πάνω και να μιλάνε, να παίζουν επί τραπέζια, να παίζουν μπιρίμπα, να έχουν καλεσμένους. Εγώ είμαι κάτω στο τραπέζι που ήμασταν πριν και γράφω. Θέλω να έχω τη μουσική μου. Τι μουσική ακούς? Όταν γράφω ακούω μουσική ή κλασική ή jazz, κάτι που να
να μην έχει λόγια, να μου δίνει μια έμπνευση. Τις άλλες ώρες είναι οι ώρες που εξασκώ τις γνώσεις μου, που όταν βγαίνω στο Your Face, λένε στο Twitter, καλά τώρα η Ντενής ξέρει τόσο για τον Eminem. Ξέρω για όλους. Για όλους. Δεν υπάρχει ράπερ και συγκρότημα να μην ξέρω, διότι τα ακούει τα αυτή μου όλη μέρα. Δηλαδή έχεις ακούσει και το «Όχι, δεν είναι μαμά»? Εννοείται, καλέ. Εύκολα, εντάξει, αυτό είναι εύκολα. Μιλάμε για hard πράγματα. Με τους άντρες που πέρασαν από τη ζωή σου, που τους αγάπησες και σε αγάπησαν, πρόλαβες να χτίσεις αναμνήσεις σε αυτό εδώ πέρα το σπίτι? Κοίταξε, αυτό το σπίτι δεν υπήρχε όταν ήμουν παντρεμένη με τον Γιάννη, ούτε με τον Αντώνη. Το σπίτι το κάναμε μετά. Πιο πολύ μπορώ να σου πω το έχει ζήσει ο Σωτήρης, που το λατρεύει και που έρχεται πάντα. Και που τον βάζω και μπροστά όταν θέλω να μαλώσω με κανένα, όπως προχτές που άκουγες, Κύπουρο, εργάτη, γιατί εδώ υπάρχει μια κοινωνία πιο πατριαρχική. Και εγώ δεν πάει να είμαι η Μιμή Δενίση, ας είμαι και η Βιολετέρα. Είμαι γυναίκα. Οπότε αν πω, ήρθε ο άντρας μου και πρέπει να κάνεις τα ποτιστικά, τα κάνει πιο εύκολα από ό,τι αν το πω εγώ. Άρα εδώ όταν πρόκειται να μιλήσεις με τους εργάτες είσαι η κυρία του Σωτήρη. Βεβαίως, ναι. Και θέλω να πω, δεν ξέρω αν μου επιτρέψεις να το πω, θέλω να το πω αυτό στον αέρα γιατί είναι μια καταπληκτική ιστορία. Μιλούσαμε για να κανονίσουμε αυτό το γύρισμα και άκουσα τη Μιμή να λέει, θα το πω, Ναι, γιατί μόλις είχε έρθει ο Κυπουρός. Ναι, είχε έρθει ο Κυπουρός και έλεγε μισό λεπτό θα συνονιθεί ο άντρας μου. Και λέω αυτομάτως, έχει γούστο να ξαναπαντρέστηκε και να μην μου έχει πει τίποτα. Αλλά ήταν όντως ο κύριος Πολύζος. Ήταν ο κύριος Πολύζος, και κανόνιζε... ο οποίος επειδή και κύριος με το σπίτι, έχω μια ολόκληρη φάρμα και ξέρει από τέτοια. Όταν δω τον Κυπουρό, ο οποίος είναι βαρύς και σήκωτος και λέει όχι, τις έχουμε βάλει τις ηλεκτροβάνες και τέτοια, λέω έρχεται ο άντρας μου. Άρα είναι με τον τρόπο του και αυτός κομμάτι. Βεβαίως. Απλά είναι και παίζει και μπυρίμπα με τη μαμά μου, που είναι τρελή μπυρίμπαδόρος, όπως και αυτός. Να σε πάω ξανά λίγο στο παρελθόν. Μου είπες ότι έκανες τις πρώτες σου διακοπές. Σε αγάπησε με την πρώτη? Πιστεύω ναι. Δηλαδή είχαμε μια πάρα πολύ ωραία σχέση, η οποία ανεξάρτητα με το τι έχει υποθεί, δεν διαταράχθηκε ποτέ. Εμένα για ένα μυστηριώδη λόγο τότε στα μάτια μου, που το είχε πει και στο Βήμα και το έχω κρατήσει, τον πρώτο χρόνο όταν τελείωσε μου είπε ότι μετά από μένα αν γίνει κάποια μεγάλη στάρ θα είσαι μόνο εσύ. Ήταν άλλος άνθρωπος από αυτό που βλέπαμε εμείς, από την μεγάλη στάρ? Ήταν... Πάντα ήταν άλλος άνθρωπος από αυτό που βλέπατε. Μόνο όταν η Αλίκη είχε ένα κακό με τη συνέντευξη. Δηλαδή, τώρα στη ζωή ήταν, έλα βρε αρούλη μου, να πιούμε ένα καφεντάκι, φέρτε μου και κανένα ντολμαδάκι που πεθαίνουμε της πείνας. Μόλις πήγαινε στη τηλεόραση, καθόταν εκεί, έπαιρνε μία προφορά άλλη, που εγώ δεν το έχω. Δηλαδή, όπως είμαι στη ζωή, είμαι και σε ένα παιχνίδι, είμαι και σε μία συνέντευξη και νομίζω ότι αυτό ήταν ένα είδος ανασφάλειας από τα πολλά που... Από όλα αυτά που είχαν γραφτεί και υποθεί, φαντάζομαι πως ναι. Τα τέρατα. Θα μοιραστείς αλήθεια μαζί μας μία-δύο ιστορίες από αυτές που ζήσατε εδώ με την Αλίκη Βουγιουκλάκη? Ήρθα εγώ στις διακοπές. Τότε ήμουν και κοριτσάκι, ξέρω εγώ, 20-21 ετών. Ήμουνα και μοντέλο της Haute Couture και το είχα πολύ με τη μόδα, πολύ. Μου λέει η Αλίκη, εδώ θα είμαστε σορτσάκι. Δηλαδή πώς έγινε εγώ τώρα στο θεολόγο? Η Αλίκη που ήταν μεγαλύτερη και πιο σοφή, τα είχε κάνει ήδη. Η Αλίκη έβαζε μόνο Νιβέα, δεν έβαζε κρέμες. Αλλά Νιβέα όταν λέμε έβαζε στρώμα. Μου λέει θα βάλουμε πάρα πολύ Νιβέα, δεν την έχω πει την ιστορία, την έχω πει. Όχι, μα δεν με βλέπεις πως σε κοιτάω, όχι. Εγώ επειδή ήμουν μελαχρινή, καλά και η Αλίκη μελαχρινή ήτανε, αλλά το είχε ξεχάσει πλέον. Βάζουμε τις Νιβέες, βάζουμε και κάτι, το καπέλο μου έφυγε. Κάτι καπελαδούρες τόσες και πάμε στο παραλιάκι. Μετά από λίγο έρχεται μια παρέα με φουσκωτό, με νεαρούς, αγόρια, κάθονται δίπλα μου.
Δεν μας δίνουν καμία σημασία, ήμασταν δύο τέρατα. Και βλέπω την αλήθεια, έριχνε κάτι ματιές, που λέει, κανείς δεν μας αναγνωρίζει. Λέω, αυτό δεν θέλαμε. Ναι, ναι, αυτοί φεύγουν με το φουσκωτό και πάνε μέσα. Είχε και αλήκη φουσκωτό και ένα κύριο εκεί πέρα. Λείπαμε και εμείς με το φουσκωτό μια βόλτα. Μπαίνουμε στο φουσκωτό, πάμε και εμείς. Είναι λοιπόν εδώ τα αγόρια, είμαστε εδώ εμείς. Και εκεί που είμαστε στη μέση, παιδιά δεν είναι ψέμα, είναι όπως σας το λέω. Είμαστε στη μέση θάλασσα, αρχίζει. Μέσα αυτή τη βάρκα είμαι μοναχή. Και γυρνάνε βέβαια όλοι και χαιρετιόμαστε. Και τη λέω, πόση ώρα άντεξες να μην μιλάς με το κοινό, πες μου. Ούτε μισή. Αυτό. Αν αποφασίσεις να μας εκπλήξεις την προσωπική σου ζωή, με έναν γάμο λέμε τώρα, θα επέλεγες να το κάνεις αυτό εδώ το μέρος, για λίγους και καλούς σου φίλους. Δεν ξέρω, εντάξει. Νομίζω θα ήταν μια πολύ ωραία ιδέα. Κάτσε βρω τον άντρα και μετά θα το δούμε. Μακάρι να γίνει όμως και αυτό. Έχω προαίσθημα, θα γίνει αυτή τη σεζόν. Μαζί με το, ναι, τρελός. Με το από Σμύρνη Σαλονίκη, είναι τώρα τρελός. Το 19-20. Πότε είναι προγραμματισμένη η πρεμιέρα? Αν νόμιζα πότε είναι προγραμματισμένος ο γάμος. Όχι, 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 όχι. Η πρεμιέρα πότε είναι προγραμματισμένη? Μεταξύ 16 και 20 Οκτώβρη. Οκτώβρη. Θέλω να σου πω λίγα λόγια για αυτό. Φυσικά. Ναι. Η Σμύρνη ήταν πιο επικεντρωμένη πάνω στη Φιλιό, τον άντρα της, τον Τούρκο που την αγαπούσε, την οικογένεια. Εδώ είναι μια γυναίκα η οποία είναι πρώην αρχόντισσα, έχει βρεθεί στους δρόμους με το τίποτα και έχουν σωθεί μόνο τα παιδιά της. Και πάει σε μια Θεσσαλονίκη, τώρα θα το βάλω για λίγο το γυαλί, δεν σας πειράζει. Βεβαίως. Νομίζω ότι είναι ίσως ωραιότερος θείος που έχω κάνει ποτέ. Έχω την αγωνία ότι δεν θέλω να πει ο θεατής, ωραίο ήταν, αλλά η Σμύρνη ήταν καλύτερη. Πρέπει να είναι τουλάχιστον σαν τη Σμύρνη καλό. Και το έργο είναι σαν τη Σμύρνη καλό, για να μην σου πω καλύτερο. Ένα τσίκ στενοχωρήθηκε όταν έγινε αυτή η ιστορία με τον κύριο Μπουτσά που δεν θα είναι στην παράσταση? Όχι ένα τσίκ. Στενοχωρήθηκα πάρα πολύ. Ήταν πέρα από τις δικές μου όμως δυνάμεις. Η παραγωγή πάντα προσπαθεί να μαζέψει τα πράγματα. Σε όλους τους τομείς και σε όλους τους χώρους. Ο θείασος που έκανα αυτή τη φορά είναι πάρα πολύ ακριβώς. Γιατί είναι 16 πασίγνωστοι. Και άλλοι τόσοι νέοι. Που και οι νέοι δεν μπορεί για να πληρωθούμε 5 να έρθουν με 300 ευρώ. Εγώ το πρώτο που επιβάλλω, αυτό το επιβάλλω όμως, είναι το να πληρώνονται καλά τα νέα παιδιά και η τεχνική. Δηλαδή αν η τεχνική δεν πληρωθούν μια εβδομάδα, το έχω δηλώσει, δεν παίζω. Στον κύριο Βουτσά, στον Κώστα, δεν μπορούσα να επιμείνω παραπάνω, γιατί παρόλα όσοι έχουν λεχτεί, ήταν ένα αρκετά μεγάλο το ποσό που μπορούσα να δώσω. Δεν μπορούσαν να δώσουν αυτό που ήθελε ο Κώστας και που του άξιζε. Ο Κώστας όμως και 100.000 να πει ότι θέλει, του αξίζει. Δεν μπορεί να πάει έτσι. Και εγώ κάνω τρεις δουλειές. Δηλαδή είμαι τρεις άνθρωποι μισθολογικά. Η πρωταγωνίστρια, η συγγραφέας, η σκηνοθέτης και ο οργανωτής της παραγωγής. Δεν μπορώ όμως να πω, ξέρετε, θέλω 200.000 το μήνα. Γιατί τότε θα μου πούν, εντάξει κούκλα μου, πάρτα και πάρε 15 φίλους σου που δεν ηθοποιεί να παίξουν. Δεν μπορεί να θες και 3D και ορχήστρες και πρωταγωνιστές. Κατάλαβες? Ναι. Αυτό. Πάντα φίλοι είμαστε, στην ταινία θα είναι, το μπαμπά μου θα παίξει στην ταινία. Α, θα είναι στην ταινία. Βεβαίως θα είναι. Δίνουμε και μία είδηση. Την έχουμε κλείσει την ταινία, δεν μπορεί να αλλάξει ρόλο από τη Σμύρνη. Εξάλλου, το 22 η Σμύρνη θα ξαναπαιχθεί. Τι ωραία εικόνα. Α, πάρα πολύ ωραία εικόνα, πολύ ωραία συνέντευξη, ωραίο και το